Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, παιδιά. Καλώς ήρθατε σε ένα πολύ δυνατό επεισόδιο των Dutch Exploiters. Από ο Γιώργος. Ο Αντώνης που έχει παρατήσει κάθε ελπίδα του. Έχω παρατηρήσει σε κάθε θελήση για ζωή. Ναι, πραγματικά. Δεν θέλω να το κάνω αυτό το επεισόδιο. Πρέπει να το κάνεις, Αντώνη. Γι' αυτό φτιάξαμε το podcast. Για να κάνεις τέτοιες ταινίες. Αλλά είναι δύσκολο. Και νομίζω είναι η πιο soft ταινία του Podgerite. Όχι. Για μένα νομίζω είναι η πιο soft. Αν το σε μένα είναι από τις πιο σκληρές που έχω δει ever. Τι είναι από το? Από τις πιο σκληρές ταινίες που έχω δει ever. Αλήθεια. Και το έχω πιο. Νομίζω ότι σαν experience ότι με κατέστρεψε. Αλήθεια. Ναι. Είμαι τόσο αναισθητός. Δεν ξέρω. Θα πούμε μετά. Όχι, ναι, προφανώς είναι ταινία για λίγους. Πολύ λίγους. Ο Γιώργ Budgereit είναι ένας Γερμανός σκηνοθέτης. Είναι Budgereit. Έχει umlaut. Δεν ξέρω. Έχει διαλυτικά από πάνω. Έχει umlaut. Δεν το είχα δει. Νομίζω πως ήταν χωρίς. Μπορεί να έχει χωρίς και να σου λέγω μαλακίες. Εδώ πάντως είναι χωρίς, να δείξω να το. Είναι χωρίς. Μαλακίες λέω. Ωραία. Είναι ένας Γερμανός σκηνοθέτης. Στην καρδιά μας. Ξεκίνησε. Βασικά δεν έχει πολύ γνωστές ταινίες. Ναι. Αντικειμενικά. Αυτές που είναι γνωστές. Έχει κάνει. Νομίζω ο πιο πολλής κόσμος τον ξέρει από τον Necromantic. Ναι. Γιατί εκεί ήταν που το έκανε τον BAM. Εκεί έκανε τον BAM. Ήταν ταινία που σόκαρε πολλούς. Έγινε. Μεγάλος ντόρος. Ναι. Ειδικά στη Γερμανία εκείνη την εποχή. Ναι. Ο τύπος, να πούμε ότι ξεκίνησε από 24 χρονών να γυρνάει ταινίες. Ναι. Από 24 χρονών, επειδή είχε πάρει μια Super 8 κάμερα και γυρνούσε τις ταινίες στο δωμάτιό του. Δεν θα ήθελα να ήμουν στο δωμάτιό του. Κοίτα, εγώ το φαντάζομαι, χωρίς να ξέρω ή να έχω δει συνεντεύξεις, ότι θα είναι πολύ προσιτός και πολύ. Είναι. Μιλάει πολύ ωραία. Ότι θα είναι πολύ. Μιλάει πολύ ωραία και φαίνεται ότι αγαπάει το σινεμά. Δεν νομίζω δηλαδή ότι είναι από αυτούς τους πειραγμένους, ας πούμε, σκηνοθέτες ή. Δεν είναι. Και ούτε φαίνεται ότι είναι ψώνιο ή κάτι τέτοιο. Όχι με αυτήν την έννοια ότι είναι άρρωστος και στη ζωή του ή ότι. Όχι. Ναι, φαίνεται ότι ο τύπος πραγματικά του αγαπάει αυτό που κάνει. Ότι έχει έρωτα για το σινεμά. Δηλαδή φαίνεται ότι. Τώρα δουλεύει στο θέατρο. Άντε. Σκέψου λίγο τις νέες του Batgirl στο θέατρο. Δεν μπορώ. Δεν θέλω. Αληθινό κεφάλι. Βλέπω εδώ τώρα, το τσεκάρω. Έχει σκηνοθετήσει ένα animation αυτό. Λέγεται Captain Berlin vs Hitler. Ναι. Τι σκατά. Θα το δούμε. Τι σκατά είναι αυτό. Θα το δούμε. Λοιπόν, είναι ο Batgirl. Παιδιά, ήταν ουσιαστικά αυτός που μας έβαλε το μικρόβιο να αρχίσουμε το podcast, τον Necromantic. Ναι, νομίζω. Αρχικά, Ναι, από αυτή την ταινία νομίζω έγινε ένα κλικ και μετά δεν μπορούσαμε να σταματήσουμε να βλέπουμε exploitation. Εντάξει, εγώ έβλεπα χρόνια. Ναι, εγώ δεν έκανα τόσο focus, δηλαδή μπορεί να βλέπα, αλλά δεν θα το βλέπα επειδή είναι exploitation, θα το βλέπα επειδή έτυχε ή το βλέπα κάπου και μ' άρεσε. Εγώ είχα έρωτα ρε παιδί μου με το exploitation από μικρός, γιατί είπαμε ότι ξεκίνησαμε το Martyrs. Οκ. Και το Necromantic, πώς έχουμε δει. Δεν έχω βρει άλλη ταινία που να πω είναι τόσο fucked up. Κάτι τέτοιο, αλλά με την καλή έννοια ότι δεν το κάνει απλά για να σε σοκάρει. Όχι, φαίνεται αγάπη ρε φίλε. Ότι το έκανε επειδή του άρεσε και ότι δεν είναι fucked up το μυαλό του. Αυτό που λες και να σε σοκάρει. Π.χ. ο Lars von Trier που κατήντησε να είναι αυτό το πράγμα, δηλαδή να απλά να θέλει να σε σοκάρει. Ναι. Για να πάρει την αντίδρασή σου, ξέρω εγώ. Το οποίο με εκνευρίζει απίστευτα. Φαίνεται ένας τύπος ο οποίος. Πολύ cool τύπος, όταν τον βλέπεις να μιλάει στις συνεντεύξεις. Φαίνεται ότι του αρέσει το αντικείμενο, το σινεμά. Ναι. Και ότι έχει καλή άποψη γι' αυτό. Και επίσης αυτό που μας τράβηξε νομίζω και τους δύο και στις ταινίες του είναι ότι πολύ βρωμιά. Πολύ βρωμιά, λίγο budget. Λίγο budget, με κάτι γνωστούς του, κάτι γείτονες, κάτι τέτοια. Και βλέπεις πολλούς τους οποίους να ξαναπαίζουν και σε άλλες ταινίες του, δηλαδή. Of course. Μπορεί να είναι και φίλοι του, ξέρω εγώ, ή κάτι. Ναι, όχι, είναι ξεκάθαρο. Ωραία. Και είπαμε να ξεκινήσουμε το πρώτο part που θα αποτελέσει αυτό το Σάββατο και το επόμενο.
έχουμε τώρα το SRAM, που είναι από τις πιο καινούργιες που θα κάνουμε. Ναι, από τις Το τελευταίες. 93. Ναι. Όλα τα κλάματα. Μετά θα κάνουμε Necromantic. Necromantic. Εκεί σε θέλω δυνατό. Εκεί θα είναι. Θα εξηγήσουμε και τι είναι αυτό το εφέ που ακούτε όταν τελειώνει το επεισόδιο. Ακούτε κάτι να κόβεται. Θα τα εξηγήσουμε όλα αυτά. Και στο δεύτερο part μπορείτε να φανταστείτε τι θα κάνουμε. Δεν το πούμε τώρα. Να είμαστε και γνώστες. Ναι. Ωραία. Με τι έχει να κάνει το SRAM? Να πούμε καταρχάς ότι είναι μια ώρα ταινία. Ναι, είναι μια ωραία ταινία. Φεύγει νεράκι. Αλλά ίσως όχι η ταινία. Κάτι άλλο φεύγει νεράκι. Ναι, οκ. Για πες λίγο τη φάση που την είδες. Πώς ήσουν? Πριν, κατά τη διάρκεια και μετά. Ωραία. Πριν το δούμε, είχαμε δει μόνο το τρέιλερ. Και από το τρέιλερ είπαμε... ψηθεί φουλ να το δούμε. Από το τρέιλερ είπαμε, Batgirl. Ναι. Είναι αυτό που λέγαμε λίγο στο Σασπίρι, ότι Ναι. ο σκηνοθέτης βγάζει ότι είναι ο σκηνοθέτης αυτός που είναι. Ακόμα και με αυτό στο μυαλό, δεν περίμενα να έχω τέτοια εμπειρία. Ναι. Ξέρεις τι, με έπιασα 3 φορές, συνειδητοποίησα την... έκανα ένα έτσι, κουνήστε λίγο το κεφάλι μου, να δω σε τι κατάσταση βρίσκομαι, σε κάποια κενά σημεία, ξέρω εγώ, και συνειδητοποίησα ότι είναι σαν κάποιος να με βαράει αλίπητα, να με έχει κάτω και να με βαράει και να μην θέλω να σταματήσει. Και επίσης, όσο με βαράει, να με προκαλεί ακόμα περισσότερο να επιμείνω εκεί πέρα και να δω πώς θα εξελιχθεί και να περιμένω, να με χτυπήσει ακόμα περισσότερο και να... δεν ξέρω, νιώθα μίσος εκείνη την ώρα ότι δεν το μπορώ αυτό που μου κάνεις, συνέχισε όμως, ξέρω εγώ. Και ταυτόχρονα είναι μια εμπειρία την οποία δεν νομίζω ότι έχω ξαναζήσει παρόμοια. Και επίσης είναι και ο λόγος που δεν μπορούσα να σκεφτώ double bill. Όντως. Σκέφτηκα έχω σκεφτεί ένα, γιατί ταιριάζει με τη θεματολογία της ταινίας, αλλά σαν εμπειρία δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να την βάλω παρόμοια με μια άλλη ταινία. Σαν experience. Αυτό. Εγώ τα είδα όλα και γι' αυτό όταν την είδα δεν σου είπα εντυπώσεις, απλώς είπα δες το και πες να το συζητήσουμε. Δεν ήθελα να σε επηρεάσω. Εν τω μεταξύ το συζητήσαμε ποτέ, νομίζω. Λίγο μετά τη σχολή. Τώρα, ναι, λίγο, ναι. Αλλά αυτό πολύ συζητήσαμε. Ωραία, για πες εσύ την εμπειρία σου. Ωραία. Εγώ το είδα ένα απόγευμα που λες, μεσημερό απόγευμα, έτσι χαλαρά, μετά το φαγητό. Πολύ λάθος. Μια χαλαρή ταινία μετά το φαγητό. Ή κατά τη διάρκεια. Που την πετυχαίνει στο στάρ και τη συνεχίζει. Εγώ το είδα βράδυ πριν κοιμηθώ. Οκ. Νομίζω είναι καλύτερη ώρα να τη δεις από ό,τι την είδα εγώ. Κοίτα ρε φίλε. Ίσως εγώ περίμενα κάτι σαν τον Necromantic στο κεφάλι μου. Για κάποιο λόγο. Μπορεί να φταίει το mood που το είδες. Όχι, όχι, νομίζω φταίει λίγο η γραμματοσυρά, λίγο το στυλ, το ότι ήταν ίδιο. Οπτικά ότι ήταν το ίδιο το film του, πώς να σου το πω. Και γι' αυτό περίμενα να με πάει εκεί. Εγώ ρε φίλε δεν ξέρω, δηλαδή κάποιες σκηνές σίγουρα. Visceral πολύ, δηλαδή. Κάποιες σκηνές. Ποιο βιασμό? Του implied. Πού άκουγε? Όχι, που τους έβγαλε. Θα το δούμε μετά στην ταινία. Δεν έγινε. Δεν έγινε ο βιασμός. Που την έγκλεισε, λες. Ναι. Δεν τη βίασε. Μήπως εγώ σκέφτομαι ότι είτε δεν το έκανε την στο μυαλό του, είτε ότι το έχει κάνει παραλαμβανόμενα σε άλλες. Ναι, αυτό δεν ξέρω, αλλά δεν τη βίασε. Δεν ξέρω. Σίγουρα δεν τη βίασε. Μου έχει δημιουργήσει πολλά ερωτήματα αυτή η ταινία. Μπερδεύτηκες μάλλον. Θέλω να την ξαναδώ. Αλλά φοβάμαι να την ξαναδώ. Δεν θέλω. Δεν θέλω. Λοιπόν, αφορά να πούμε λίγο τι γίνεται στο. Λοιπόν. Ακόμα και η υπόθεση είναι. Απλή. Ναι, απλά. Δεν είναι τόσο. Δεν στο λέει η ταινία. Ξέρω εγώ. Το ανακαλύπτεις λίγο. Ναι, είναι. Τι θα βγάλεις εσύ από αυτά που σου Ναι, ρε παιδί μου, αλλά υπάρχει ένας κορμός. Ναι. Ωραία. Κάτσε, πού είμαι. Η ταινία αφορά τον. Πες τον, πώς το λένε το φίλο μας. Florian Körner von Hustorf. Συγχωρέστε τα γερμανικά μου.
που υποδίεται τον Lothar Schramm, ο οποίος είναι ένας serial killer στη Γερμανία. Τον λέει Lipstick serial killer στην αρχή της ταινίας, το οποίο νομίζω υπάρχει άλλος Lipstick killer που είναι διαφορετικός από αυτόν που έχει κάνει ο Butker. Επίσης μπορώ να σου συνδέσω αυτό που λέγαμε τώρα με αυτό. Καλά, ναι, προφανώς. Τώρα που μάθαμε γιατί είναι αυτό. Ποιο? Ναι, προφανώς. Οπότε είναι αυτός ο serial killer που μας δείχνει, ξεκινάει η ταινία, το κλασικό που εμένα λίγο μου τη δίνεις τις ταινίες να μου γαμάς το timeline και να μου πηγαίνεις από μπρος πίσω και πάλι μπρος και πάλι πίσω, αλλά οκ, δικό μου θέμα, το συνηθίζω. Και μας δείχνει ένα πάτωμα που έχει λευκή μπογιά σε διάφορα σημεία και αίμα σιγά σιγά να κυλάει, και ξέρεις ότι η ταινία, ειδικά horror exploitation και αυτά, για μένα, νομίζω και για εσάς, όταν τη βλέπεις π.χ. μόνος σου και σε κάνει να παραμιλάς, κάτι κάνει σωστά. Και πιάνω τον εαυτό με εκείνη τη στιγμή που βλέπω το αίμα να κυλάει πάνω στο άσπρο και κάνω σπέρμα και αίμα μόνος μου. Necromantic. Αυτό κατευθείαν στο μυαλό μου. Δεν ξέρω, χωρίς να ξέρω τι θα μου δείξει ταινία. Και δείχνει ότι είναι το λένε Florian, like. Τον ηθοποιό. Τώρα γιατί? Πες γιατί. Παιδιά, Florian είναι ένας καθηγητής που είμαστε στην πυραμίδα. Δεν είναι τώρα αυτά που θα εδώ, αλλά ναι. Και μας δείχνει ότι είναι πεσμένο στο πάτωμα, νεκρός. Μάλλον, υποθέτουμε. Δεν μας το είπε και κανείς. Και παράλληλα να του χτυπάει την πόρτα η γειτόνισά του, που το μαθαίνουμε μετά ότι είναι η γειτόνισά του και τον ψάχνει. Και εν τέλει, εγώ αυτό που κατάλαβα είναι ότι αυτός είναι πεσμένος εκεί πέρα, πεθαμένος, και όλη η ταινία που βλέπεις είναι τι είχε μέσα στο μυαλό του. Και τι. Αλήθεια. Σαν να κάνεις. Έχεις εδώ το πτώμα, το κεφάλι του, σαν να κάνεις ένα zoom μέσα στο κεφάλι του, και όλη η ταινία για μένα ήταν το τι είχε αυτός μέσα στο κεφάλι του. Εγώ έτσι το εξέλαβα. Αλήθεια. Ναι. Πω, φίλε, πρέπει να ξαναδώ την ταινία. Εντάξει, αυτό είναι το συμπέρασμα που έβγαλα εγώ. Δεν ξέρω. Ότι μ' αρέσει που είναι όλα. Που είναι. Δεν σου δίνει Θα σου πω γιατί το λέω αυτό. Γιατί φαντάζομαι εσύ θα σκέφτηκες ότι. Όχι λόγω του τέλους. Θα σκέφτηκες ότι απλά με πήγε πίσω στο χρόνο και μου έδειξε πώς κατέληξε εκεί. Ναι. Αυτό δεν σκέφτηκες. Ναι. Εμένα, αυτό που έβλεπε στο κρεβάτι όταν σήκωνε τα σεντόνια, όλα αυτά, στον οδοντίατρο, αυτό που έγινε, όλα αυτά μου κάνουν καθαρά πράγματα που έχει ένας σχιζοφρενής στο κεφάλι του. Ή ένας με psychological, psychiatrical issues, όχι psychological. Κατάλαβες. Ναι. Και γι' αυτό το λόγο υπέθεσε ότι εμείς έχουμε κάνει απλά ένα zoom στο κεφάλι του εκείνη τη στιγμή και βλέπουμε τι έχει μέσα στο μυαλό του. Ένα serial killer. Άρα ότι όλη η ταινία ήταν στο μυαλό του. Όχι απαραίτητα όλη η ταινία, σίγουρα ότι. Σαν να βλέπει όνειρο, ρε παιδί. Και να αναπολούσε, γεγονότα και αυτό. Να αναπολούσε αυτά που έγιναν, αλλά να τα αναπολούσε με ένα twist. Με δικό του τρόπο. Με ένα twist που ήταν nightmare, ας πούμε. Ναι. Καταλαβες. Okay. Ότι είναι serial killer. Ή μπορεί να σου δείχνει την οπτική μέσα από τα μάτια του, όπου, ρε φίλε, πολλές φορές όταν κάποιος έχει σχιζοφρένεια, όταν έχει τέτοιες παθήσεις. Διαστρεβλώνει την πραγματικότητα. Όπως και στο Joker, που ήταν όλη η ταινία αυτό το πράγμα. Διαστρεβλώνει. Ναι. Οπότε και στο κάτι τέτοιο. Κάπως έτσι το εξέλαβα. Οκ. Ότι είναι serial killer. Μας το λέει η εφημερίδα στην αρχή. Οκ, άρα το δεχόμαστε. Ναι, ρε φίλε, αφού τον δείχνει και έχει και φωτογραφία του. Ναι, φωτογραφία του. Νομίζω το λέει, είναι από τα λίγα πράγματα που σου λέει. Ωραία, θα το ξαναβάλουμε τώρα να το δούμε. Ναι, έτσι κι αλλιώς. Μια ώρα δεν. Ωραία, να πούμε ότι. Μια παρατήρηση που έκανα, Αντώνης. Μια παρατήρηση που έκανα τώρα πριν βάλουμε την ταινία. Μαλάκα, το συνειδητοποίησα ότι το παρατήρησε το πράγμα τώρα. Πώς μου σκάσε. Εντάξει, όχι, ναι, ήταν καλή σκέψη. Λοιπόν, η ταινία πριν ξεκινήσει. Επίσης να πούμε ότι έχει μουσικάρα. Καλά. Butker Age. Παιδιά, και το Necromantic και το Necromantic το δεύτερο και το SRAM τώρα, μουσικά. Και από ό,τι άκουσα και από το τρέιλερ του, πώς το λέγεται μωρέ, μαλακία, του Death King, είναι παρόμοιο με Necromantic. Ωραία. Η μουσική. Η ταινία ξεκινά με ένα quote που λέει Today I'm dirt, but tomorrow I'll be just dirt. Λέει by Carl Panzram. Εκείνη την ώρα
Σκέφτομαι εγώ και λέω στον Γιώργο. Today I'm dirty. Ναι, το είπα. Dirty να πεις. Today I'm dirty, but tomorrow I'll just be dirt. Ναι. Και του λέω του Γιώργου, μαλάκα, θυμάσαι από τι είναι αυτό που το έχουμε ξανακούσει. Και μου λέει, όχι. Και του λέω, αυτό εδώ, παιδιά. Συγγνώμη λίγο. Για να μην το συνεχίσουμε παραπάνω, είναι το τραγούδι του Manson, είναι το The Nobodies. Ελπίζω το κοινό μας να το ξέρει. Ελπίζω το κοινό μας να το ξέρει, γιατί εμείς τον αγαπάμε. Ναι, και είμαι σίγουρος ότι ρε φίλε το έχει πάρει από εκεί. Ο Manson σίγουρα. Ο Manson. Το όνομά του έχει πάρει από serial killer. Δηλαδή. Ναι, και από τη Marilyn Monroe. Και μετά πήγαμε και κάναμε ένα λίγο search, θα δούμε ποιος είναι ο Carl Panzram. Ναι. Και να σας πούμε τα ευρήματα. Ωραία φίλε. Charles Carl Panzram was an American serial killer, spree killer, mass murderer, rapist, child molester, arsonist, robber, thief, and burglar. In prison confessions and in his autobiography, Panzram confessed to having committed 21 murders, only 5 of which could be corroborated. He is suspected of having killed more than 100 men in the United States alone, and several more in Portuguese Angola. He also confessed to having committed more than 1,000 acts of rape against males of all ages. After a lifetime of crime, during which he served many prison terms and escaped from them just as much, he was executed by hanging in 1930 for the murder of a prison employee in federal prison. Anyway, ήταν αυτό το trivia. Ας το πούμε. Fact. Θα το πω εγώ. Ναι. Και θα ξεκινήσει η ταινία τώρα. Ωραία. Ταινία ξεκινάμε αυτό που είπα, το σπέρμα και αίμα. Ναι. Να κύριε Κεντρώτα. Φίλε, ναι, ήταν πολύ νεκρομάντικα αυτό. Γιατί δεν ξεκινάει η ταινία, Αντώνη μου? Πολύ καλή ερώτηση. Αν πατήσει το play. Το έχω πατήσει. Να το είπα. Τι συνέβη? Την έχεις βάλει επί τόσο? Είναι στο site, στο Ιστρεμία δεν παίζει. Αλήθεια? Κρίμα. Ένα bad grade film. Τώρα τι έχω γράψει, εγώ το ξέρω. Μας δείχνει και έναν αγώνα τρεξίματος. Και αυτό. Το ότι έχει χάσει το πόδι του, αλλά σε άλλες σκηνές φαίνεται ότι δεν το έχει χάσει το πόδι του. Ωραία, μισό λίγο. Έχω πολλές ερωτήσεις. Αυτό είναι κάποιο lore του πραγματικού που αντιστοιχεί στον πραγματικό serial killer. Μάλλον. Γιατί ρε φίλε, ξέρεις τι μου έκανε εντύπωση, το παρατήρησα. Όταν τον έδειξε στο τέλος που έπεσα τη σκάλα, είχε και το κανονικό του πόδι. Αλλά σε άλλα πλάνα. Αυτό που σου λέω, ότι νομίζω ότι η ταινία είναι σε δύο. Βρίσκεται σε δύο realms. Είναι στην πραγματικότητα και είναι και μέσα στο μυαλό του. Τώρα αρχίζει και βγάζει περισσότερο νόημα αυτό με το πόδι του, γιατί δεν μπορούσα να καταλάβω. Είναι λάθος. Ναι, αυτό. Γι' αυτό σου λέω κάποια πράγματα δεν βγάζανε νόημα. Όπως και αυτά που σου λέω που άνοιγε το σεντόνι, αυτό που σου λέω. Ναι. Που γράφει η εφημερίδα και έχει τη φάτσα του. Αυτό που άνοιγε το σεντόνι και έβλεπε πράγματα που δεν είχαν γίνει, φίλε, αντικειμενικά δηλαδή. Το μουνί. Όχι, δεν υπάρχει αυτό. Θα το έχεις στο κεφάλι σου. Το ξέρεις. Από όσο ξέρω. Ας παράζα είναι κορσέρ. Αυτό που σου λέω. Ωραία. Και μας δείχνει τώρα ότι η γειτόνισά του. Περίμενε, πριν πάμε στην ταινία. Τι? Να πούμε μερικά πράγματα θέλω. Συγγνώμη. Με συγχωρείτε. Κάτσε λίγο να δω κάτι, περίμενε. Τέλεια. Είμαστε 23 λεπτά και δεν έχουμε δει ταινία. Πάμε, πες κάτι. Που ίσως να σου λύσει και την απορία. Κοίτα, πρώτα τα 40 λεπτά που κάναμε. Για πες. Που ίσως να σου λύσει και την απορία που είχες όταν το συνειδήσαμε. Λοιπόν, το 89 πέφτει το τείχος του Βερολίνου. Ναι. Ωραία. Ναι. Το 88 βγάζει τον Necromantic. Ναι. Ο Badger Age. Σωστά. Ωραία. Τότε, εγώ με την κατάσταση του Βερολίνου και το τείχος του Βερολίνου και όλα αυτά, πρώτη φορά που το είδα αυτό το πράγμα ήταν στο γυμνάσιο. Ήταν η τρίτη γυμνασίου, η καθηγήτριά μας των Γερμανικών. Μας είχε δείξει ταινία, ντοκιμαντέρ, για το τείχος του Βερολίνου. Okay. Πώς ήταν η κατάσταση πριν, πόσο διαχωρισμένοι ήταν οι Γερμανοί σε δύο στρατόπεδα, ξέρω εγώ. Και πώς και τη σημασία του να πέφτει το τείχος του Βερολίνου. Okay. Οπότε εκείνη την περίοδο έχει ανέβει πάρα πολύ το punk. Έχει ανέβει, έχει αρχίσει και υπάρχει αυτό το πολύ indie
πολύ βαθιά κάτω των ταινιών και τις τέχνες, κάπως να εκφραστούμε διαφορετικά, να είμαστε... Μια underground φάση. Ναι, η underground φάση, αυτό ακριβώς. Και ο Badgerate, όντας νεαρός τότε, πολύ μικρός, νομίζω 30 χρονών περίπου ήταν τότε, όχι, 30 έκανε το SRAM. Πολύ επηρεασμένος τότε, προφανώς και εκείνος από την εποχή, αυθάδης, νέος, έτσι, μικρός, επαναστατικός, όπως ήταν το punk, ρε παιδί μου, πάρα πολύ. Ήθελε και εκείνος... 25 ήταν. 25, ωραία. Στα 25 το έκανε νεκρομάντη. Ναι. Ναι. Το 25 είμαι εγώ. Και δεν μπορώ να βάλω τους agents στο γήπεδο. Και αυτός έκανε το νεκρομάντη. Πόσο τέλειο που το πάμε στο DA αυτό. Τέλειο. Ότι δεν πέρανε παίχτες στο γήπεδο. Τέλειο. Και κάνε random κινήσεις για Monte Carlo. Χτυπούς το κεφάλι στον τοίχο. Εντάξει. Anyway, ναι. Οπότε, προφανώς αυτός ήταν επηρεασμένος από την εποχή και από όλο το κίνημα αυτό και το... να τα γαμίσουμε λίγο, να το κάνουμε λίγο πιο βρώμικο αυτό το πράγμα. Οπότε, εμένα μου βγάζει νόημα το γιατί έκανα αυτές τις ταινίες. Και γιατί έπαιξαν τέτοιοι ηθοποιοί σε τέτοιες ταινίες. Ναι. Λόγω του κινήματος εκείνη την εποχή και το ότι φαντάζομαι ότι ήταν έτοιμο ήταν στα πρόθυρα του να πέσει τον τοίχο του Βερολίνου. Οπότε φαντάζομαι πως ήταν εκτεταμένη η κατάσταση τότε. Ναι. Και μετά όταν έπεσε. True. Δηλαδή μου βγάζει νόημα το γιατί να παίξει κάποιος στο Necromantic, ας πούμε. Μετά να παίξει κάποιος στο SRAM. Να παίξει κάποιος στο Necromantic το δεύτερο. Ναι, ρε φίλε, αλλά πρέπει να έχεις το ίδιο μικρόβιο με το Badgerate, πιστεύω, για να το κάνεις αυτό. Το Γιώργο έχει umlaut. Ίσως, αλλά ρε φίλε, ήταν και άλλη εποχή. Δηλαδή. Ρε φίλε, εγώ ωραία. Ήταν πολύ επαναστατική. Σε ένα underground, σε μια underground παράσταση ή ταινία. Θα το σκεφτώ 2 και 3 φορές να παίξω σε. Ωραία, ναι, ωραία. Μπορεί να μην έχεις απαραίτητα το μικρόβιο του Badgerate, να έχεις το μικρόβιο ότι. Να έχεις ένα tension, να έχεις ένα τέτοιο προς τα εκεί. Ναι. Αλλά να μην έχεις απαραίτητα το mindset του Badgerate, ξέρω εγώ. Να τίνεις προς τα εκεί, να έχεις κάποιο affection σε αυτό, ξέρω εγώ. Συν το κίνημα της εποχής, συν την κατάσταση κτλ. Οπότε να μπεις. Ναι, οκ. Σε μια τέτοια ταινία. Εντάξει, προφανώς. Δηλαδή, εμένα μου βγάζει νόημα. Να σου πω κάτι. Μετά την τύψα με το γουρούνι που είδα, πλέον νομίζω ότι όλα είναι normal. Αυτό. Το ότι μπορούμε και γελάμε σε αυτό το επεισόδιο. Μπορεί να είναι και από αντίδραση. Βρίσκουμε τρόπους να γελάσουμε, γιατί δεν βγαίνει αλλιώς. Ναι. Ωραία. Το βάζω να συνεχίσει. Ναι, όχι, το δέχομαι αυτό που λες, βάλ' το, ναι. Λοιπόν, η γειτόνισά του, η Μόνικα. Η Μόνικα. Η Θεούλα Μόνικα. Που έχει παίξει και στο Necromantic 2. Yes. Το πρωταγωνιστικό ρόλο. Yes. Την αγαπώ, ρε φίλε, είναι απίστευτη. Yes, και παίζει καλά, φίλε. Ήταν καλό. Είναι καλή. Και τόλμησα να πω να την κάνουμε recasting. Ντροπή μου. Ντροπή μου. Είναι μία prostitute. Τι έχουμε πάθει με αυτό το επάγγελμα. Το χρησιμοποιούν πάρα πολύ. Exploitation. Πετάμε βυζιά. Στην οποία μάλλον έχει crash ο SRAM. Ο SRAM, ναι. Δεν της το έχει πει, δεν της το έχει δείξει. Είναι κάπως περίεργη φάση. Είναι λίγο περίεργος αυτός. Καλά, ναι. Δείχνει να πηγαίνει με τα νερά, να της κάνει τα χατήρια, να τη βοηθάει, είναι πολύ φιλικός. Δεν κάνει νυχτάκες όμως. Δεν... Έχει άλλους τρόπους. Ναι. Βλέπεις εδώ που σου έκανε zoom στο κεφάλι του και γυρνάνε όλα πίσω. Δεν ξέρω, νομίζω είναι πολύ συμβόλικο όλο αυτό. Λες. Ναι. Εμένα μου έκανε ότι το γυρνάμε πίσω. Ναι, αλλά σου έκανε zoom, σου έκανε αυτό το στρεφογύρισμα, το 360 στο κεφάλι του. Πόσο ξέρει πάλι. Ξέρει, 25 χρονών. Σκηνάρα, γέλασα πάρα πολύ όμως τη σκηνή. Αυτό. Αυτό έσκανε οι μάρτυρες του Ιεχωβά. Και του λέει: έχετε 5 λεπτά να σας μιλήσω με τον Lord Jesus Christ. Αυτό ακριβώς. Και αυτός με ένα τσιροτάκι εδώ, αυτό δεν κατάλαβα ποτέ γιατί το βάλε. Ξυπνάει και είναι σε φάση. Τι. Ωραία. Τους βάζει μέσα. Γιατί. Και τώρα. Έχει αποφασίσει. Και τώρα, παιδιά, θα δείτε πώς πρέπει να συμπεριφέρεστε στους μάρτυρες του. Θα τους δείξετε τι πρέπει να πάθετε. 101 για τους μάρτυρες του Ιεχωβά. Επίσης, εγώ θα πω σε αυτό το σημείο, ή θα το πω στο τέλος, αλλά δεν μπορώ όταν βλέπω τη μούρη του. Είναι ίδιος ο Λάνθιμος. Oh no!
Oh no. Είναι ίδιος ο Λάνθιμος. Ο σκατά. Είναι σαν να τον βλέπω. Ο σκατά. Και μάλλον γι' αυτό το φαντάστηκα να βασανίζεται πάρα πολύ. Γιατί μου αρέσει τον Λάνθιμο να υποφέρει. Anyway. Το παλικάρι τι σου έχει κάνει. Έχω δει την τζούνα του. Αυτό θέλω να το μάθω. Και τον έχω δει να ξεπαρτανιάζει η γυναίκα σε ταινία και να της δείχνει πώς να την πηδήξει. Πώς να πηδιέται. Να τη μάθει πώς να πηδιέται. Ναι. Τι? Στο Άτεμπεργκ. Ποιο? Στο Άτεμπεργκ. Τι είναι το Άτεμπεργκ? Είναι της Ραχίλ Μακρύ η ταινία και είναι μια Παρθένα η οποία. Real life. Όχι. Με μπέρδεψες. Και στην ταινία η πρωταγωνίστρια είναι μια Παρθένα. Πατήρια, δεν είναι Στην ταινία είναι η πρωταγωνίστρια μια Παρθένα. Στην ταινία μου. Ωραία, εντάξει, χαίρομαι γι' αυτό. Είναι real life, δεν ξέρω. Δεν μας νοιάζει, πάμε. Και γνωρίζει τον Λάνθιμο, ο οποίος ο Λάνθιμος είναι πολλά χρόνια μεγαλύτερός της. Και έχουν εξαπλώσει στο κρεβάτι, βλέπουμε τσούνα Λάνθιμου. Βλέπουμε γυμνό Λάνθιμο full. Και ο Λάνθιμος έχει ένα χαμόγελο τέτοιο. Oh, no. Και την έχει βάλει πάνω του και της λέει και της δείχνει πώς να πηδιέται. Αυτή πόσο χρόνο είναι? Δεν μας λέει στην ταινία. Δεν είναι ανήλικη όμως. Είναι ενήλικη. Απλά είναι πολύ άβολο γιατί. Ποια ενήλικη κοπέλα πρέπει να εξηγήσει? Είναι. Τι? Ότι είναι Παρθένα δεν σημαίνει. Ναι, και επίσης ότι ο Λάνθιμος το βλέμμα που έχει σου δείχνει ότι είναι full βρωμιάρης. Ναι, οκ. Και την έχει βάλει πάνω του και της λέει την έχει βάλει πάνω του γιατί την κοιτάει πριν ο ύφος. Ναι, αλλά. Γιατί το συζητάμε αυτή την ταινία. Πώς ήθελα να σου περάσει αυτή την ταινία? Όχι, τη μισώ αυτή την ταινία. Αυτή η ταινία έχει διάλογο μέσα. Hot take, έρχεται. Και το γυρνάει στη Disney. Για μέσα στείλει. Λοιπόν, ο Λάνθιμος χαμιέται. Εντάξει. Θέλετε κάτι με τον αστακό σας? Θα πείτε κάτι με τον αστακό σας? Θα πείτε κάτι με το τσίκι? Λοιπόν, ο Λάνθιμος χαμιέται. Για πολλούς λόγους. Πρώτον, γιατί σαμποτάρει την Αβρανά. Αγαπάμε Αβρανά. Δεύτερον, έχει παίξει στο Άτεμπεργκ της Ραχίλ Μακρύ. Έχει κάνει παραγωγή στη Ραχίλ Μακρύ σε πολλές ταινίες της. Και το Άτεμπεργκ. Είναι πολιτικός. Μαλακίες λέω. Είναι άλλη. Αλλά έχει το ίδιο όνομα. Holy shit, αλήθεια. Ναι. Oh no. Απίστευτο, δεν το έχω συνειδητοποιήσει ότι υπάρχει αυτή η σύνδεση. Τι μαθαίνεις στον Dutch Exploiters? Δεν ξέρω αν είναι Ξανθιά όπως είναι η Ραχίλ Μακρύ η βουλευτής, αλλά. Τι είναι? Βουλευτής. Ναι, δεν ξέρω αν είναι Ξανθιά σαν αυτήν. Ναι, αυτό λέω ότι είναι Ξανθιά η βουλευτής, η συνοθέτης δεν ξέρω. Οκ. Λοιπόν, έχει σκηνή στο Άτεμπεργκ, στην οποία είναι ο πατέρας της πρωταγωνίστριας στην εντατική. Όχι, η μάνα της είναι στην εντατική. Κάποιος είναι στην εντατική, ξέρω εγώ. Και είναι αυτή με τον πατέρα της έξω και περιμένουν. Ωραία. Και του λέει αυτή, έχεις φανταστεί ποτέ να με γαμάς? Και λέει αυτός, πώς σου ήρθε αυτό? Δεν είναι ακριβώς έτσι η διάλογη, είναι κάπως έτσι, ωραία. Και του λέει αυτή, θα ήθελα να δω πώς είναι να καμιόμαστε. Και της λέει αυτός, αυτό που λες δεν είναι σωστό γιατί η κοινωνία μας έχει πει ότι είναι ταμπού. Ενώ δεν θα έπρεπε να είναι έτσι. Δεν θα έπρεπε να είναι ταμπού η σχέση πατέρα με κόρης. Γενικά. Και η Ραχίλ Μακρύ ουσιαστικά εκείνη την ώρα στο δείχνει, τα πιστεύω για την κοινωνία. Και όλη η ταινία είναι λάθος. Όλη η ταινία είναι έτσι λάθος. Όλη η ταινία είναι έτσι. Ωραία. Γι' αυτό και εμείς κάνουμε το SRAM και όχι γι' αυτό το Άτεμπεργκ. Τους βάζει μέσα τους μάρτυρες του Ιεχωβά. Δεν μας το έδειξε. Και τη γειτόνισσα. Δεν μας το έδειξε. Το δείχνει μετά. Νομίζω ναι. Λοιπόν, παιδιά, η ταινία κάνει το εξής. Σου δείχνει μια σκηνή, στη μέση την κόβει, ξαναγυρνάει πίσω, σου δείχνει άλλη σκηνή, την κόβει, σου ξαναγυρνάει στην πρώτη σκηνή και στην τελειώνει. Ναι. Και κάνει κάτι τέτοια περίεργα κοψίματα που δεν ξέρω, σου καίνε λίγο το κεφάλι. Μόνο bad get. Ναι, εμένα με κάψανε. Τώρα δηλαδή μας δείχνει το τέλος που είναι νεκρός. Που μας δείξε που ήταν η εισαγωγική σκηνή. Και πριν λίγο μιλούσε με τη γειτόνισσα. Ναι, που ήταν η εισαγωγική σκηνή. Μετά θα μου δείξει πάλι τους μάρτυρες του Ιεχωβά. Τους οποίους θα τους βάλει μέσα. Εγώ θα την τελειώσω την ιστορία. Πώς πρέπει να τις περιφέρεις. Και τους λέει καφεδάκι, κονιάκ. Στη Γερμανία κερνάνε κονιάκ. Μάλλον, άθελα. Καλό. Πολύ Αντώνης αυτό. Άθελα φουλ. Και πουρα. Λες όταν πάτησα. Όχι, όταν πάτησα σπίτι. Όχι, είναι στην αρχή. Αυτό πόσες φορές έξισα το αίμα εκεί πέρα? Το έξι αυτή η σκηνή. Εν τω μεταξύ είναι μία ώρα η ταινία και σου δείχνει ίδιες σκηνές. Είναι, παιδιά, κανονικά αυτό θα με πείραζε σε ταινία. Δηλαδή έχει πολλές σκηνές οι οποίες τις έχει δείξει 3 φορές. Ναι. Αλλά για κάποιο λόγο δεν ξέρω. Αυτή η ταινία. Το έχει δείξει πολλές φορές. Ναι.
Για κάποιο λόγο σε αυτή την ταινία κάτι μου έκανε. Δηλαδή. Ρε φίλε, νομίζω ότι κάτι θέλει να πει. Αλλά πρέπει να το ξαναδώ για να καταλάβω. Ξαναδείχνει τους μάρτυρες. Όπα! Τι. Όταν τους είδαμε πρώτη φορά δεν φορούσε άσπρη φανέλα. Αυτός. Α, δεν θυμάμαι. Τώρα φοράει κοστούμι. Δεν θυμάμαι καθόλου. Δεν το βάλω πίσω. Ναι. Δεν βάλτε. Είμαστε στο 6 λεπτό. Τους φωνάζει μέσα, παίρνουν τι να σερβιριστούν και εδώ έχουμε τον πρώτο φόνο της ταινίας. Όχι πάλι κοστούμι. Ναι, κοστούμι. Okay. Ωραία, τους βάζει μέσα. Τους κερνάει καφεδάκι και κονιακάκι. Ναι. Και σκάει πίσω από το φίλο μας με τα γυαλάκια, το μάρτυρα. Χρακ. Σλε. Και έχουμε το πρώτο kill της ταινίας. Για κάποιο λόγο αυτή κάθεται και βλέπει όλο το μακροσκελή φόνο. Ναι, και κάθεται βλέπει κάνει. Oh my god, how you did it. Ναι. Μ' αρέσει που πάνε και τον κοζάρουν όταν φεύγει. Μας έβαλε μέσα μου. Ωραία. Τέλειο, φίλε. Τέλειο. Ρε. Πώς βγάζουν τα ρούχα του. Και αυτή δεν ήταν πολύ κακή. Αυτός είδες. Δεν ήταν πολύ κακή. Όχι, είναι cute. Ναι. Τους θυμάσαι μετά, ρε παιδί. Ναι, αυτό τους θυμάσαι. Αλλά το θυμάσαι επειδή βλέπεις κάποιους συμμάρτες σου Ιεχωβά να τους γαμάνε το σπίτι. True. Κοίτα τον. Είναι τέλειος. Ναι. Αυτή η κίνηση που κάνει μου βγάζει πολύ το recasting μου είναι καλό. Γιατί το κάνει και αυτός που έκανε recasting. Εδώ που του χυμάει από πίσω και του κάνει ένα slow motion. Σε αποκεφαλισμό. Αποκεφαλισμό ή του κόψει το λαιμό. Του κόψει το λαιμό. Γενικά έχει ένα θέμα με τα κεφάλια. Πολύ slow σκηνή. Να τα απολαύσεις. Τι να το κάνει. Να στο δώσει ο Butker. Δηλαδή έχει ένα θέμα με τα κεφάλια. Ναι. Full. Και να πω το fun fact που σου είπα προχθές. Πολύ αίμα μισό. Βάφεται όλος ο τοίχος και έτσι ψιλοβγάζει νόημα το γιατί έβαφε τον τοίχο άσπρο σε όλη την ταινία. Πολύ σοκαριστικό που τους έχει σκοτώσει και τους τοποθετεί γυμνούς τον ένα πάνω στον άλλον και τους φωτογραφίζει, τους κάνει, δεν θυμάμαι. Και τους έχει σε στάση σαν να κάνουν σεξ. Ναι, τους έχει λίγο σε περίεργη στάση. Να πω τώρα το fun fact με το κεφάλι. Πες το. Ήταν σε συνέντευξη ο Butker και λέει ότι άμα μπορούσα θα βάζα άλλη μια κεφάλι. Ναι. Στο Necromantic. Το 2. Ναι, στον αποκεφαλισμό. Οκ. Ναι. Είναι όντως σαν να κάνουν σεξ. Αυτό ρε φίλε, τους βγάζει όντως φωτογραφία, τους βγάζει. Εγώ νομίζω, και κάπου το είδα κιόλας αυτό, το έβγαλα από το κεφάλι μου. Το έχω σημειώσει. Κοίτα εδώ, ρε φίλε. Ναι. Full graphic ρε φίλε, ρε. Την έχει δεμένη γυμνή πάνω στην πολυθρόνα. Λοιπόν, εγώ βρήκα το εξής, να ξέρεις, για τους serial killer γενικά, γιατί θέλω να καταλήξω κάπου. Ότι, χωρίς να είμαι ψυχολόγος, υποφέρουν συνήθως από antisocial personality disorder και ναρκισσιστικό personality disorder. Αλλά αυτοί που υποφέρουν από borderline personality disorder, πώς το μεταφράζεις αυτό το border? Περίπου. Όχι περίπου. Οριακά. Ναι, κάπως μεταφράζει, νομίζω είναι ορολογία. Και σχιζοτυπική. Στα όρια του. Σχιζοτυπική personality disorder. Είναι γενικά, αυτοί που έχουν τα δύο τελευταία, είναι γενικά πιο self-destructive και gruesome. Okay. Ή κάνουν κάποια rituals τα οποία τραυματίζουν τον εαυτό τους. Ωραία. Αυτή η ταινία βασίζεται στον Dahmer, τον Jeffrey Dahmer, και ο οποίος ξεκίνησα τώρα που σου είπα και τη σειρά, που φίλε η σειρά είναι, επειδή μπήκα και το έψαξα στη Wikipedia, είναι 1:1 τι είχε γίνει. Δηλαδή το βαρέλι που έχει στο δωμάτιό του είναι το ίδιο χρώμα, το ίδιο μέγεθος που είχε και στην πραγματικότητα. Σε τέτοια φάση ακρίβεια. Και ο τύπος αυτός τέλος πάντων, μέσα στα πολλά που είχε κάνει, έκανε και αυτό με τη φωτογραφία, που φωτογράφιζε τα πτώματα. Ναι. Οπότε έχει πολλές ομοιότητες και με αυτό. Εγώ προσπαθώ να καταλάβω τώρα αυτό που λέγαμε πριν με την ταινία, να προσπαθώ να καταλάβω την ταινία πάλι, όσο τη βλέπουμε. Τίποτα, εγώ νομίζω ότι είναι πολύ απλό. Απλά μπαίνεις στο μυαλό ενός serial killer. Αυτό καταφέρνει και κάνει. Βλέπεις πώς σκέφτεται. Mommy issues. Ναι. Σίγουρα.
Ναι. Τι μπορώ, ρε φίλε, αυτή η ταινία σου λέω. Κάτι 16mm film για ρεαλιστικό μου τέτοιο. έκανε, ναι. Badgerate. Επίσης το site που λέγεται F'd Up Movies. Αυτό τι είναι? Fucked Up Movies. Όλα το έχει γράψει F'd Up Movies. Εφέντη γιατί? Είναι το F'd, το λέμε F'd Up. Πώς το λέει FDAP? Δεν το έχεις ακούσει. Το λένε, ναι. αντί για να πούνε Fucked Up, λένε F'd Up. Οκ. Οπότε είναι... Καλό. Εκεί έχουμε δει τον Necromantic, Γιώργο. Α, ναι. Δεν είμαι σίγουρος. Λοιπόν. Τι? Να πούμε για την κασετίνα που είδα, που βρήκα. Ποιο? Την κασετίνα που βρήκα. Το collection στο Amazon. Α, ναι. Ναι. Παιδιά, εκεί που έψαχνα πράγματα για το Batgirl και για το Shramp και προφανώς δεν υπήρχαν πολλά πράγματα να βρω. Βρήκα ότι υπάρχει στο Amazon μια κασετίνα με τις ταινίες, με 4 ταινίες του Batgirl. Πρέπει να την αποκτήσουμε. Ναι. Ισχύει. Και έχει και CD μέσα με τα τραγούδια. Με τα tracks. Τώρα βλέπουμε το κομμένο πόδι του. Αυτό ρε φίλε, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Ακραίο. Το ότι σήκωνε το συντόνι κάθε φορά και είχε μία κομμένο πόδι, μία είχε κάτι άλλο, μία είχε κάτι άλλο. Δεν ξέρω. Το χρησιμοποιούσε πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Ναι, έχει ρε φίλε, έχει βάθος. Δηλαδή κάτι έχει να πει όπως το Necromantic. Κάτι θέλει να πει. Ναι. Δεν είναι. Να σου γαμίσω τώρα. Τι. Να το έλειπες Midnight Express αυτό. Θα μου τι να στο μυαλό. Δεν θα ανατρίχιαζε. Ναι, φίλε. Φαντάσου και τον κόσμο γύρω. Το έλειπες Midnight Express. Την ατμόσφαιρα του κόσμου. Αυτό το. Σκατά. Γι' αυτό ρε φίλε, αυτές τις ταινίες την αλήθεια. Γενικά είναι κάποιες ταινίες και όχι μόνο τέτοιες που θέλουν να τις δω σινεμά, αλλά δεν γίνεται πλέον. Μόνο Midnight Express, άμα πάμε Ελλάδα. Και αν πάμε και αν τις πάμε. Ναι. Πρέπει να πάμε να το ζήσουμε. Πρέπει να γίνει. Και πρέπει να δούμε και στα Σπύρια, γιατί ο Καπράνος Το βάζει λογικά, θα το... θα το βάζει συνέχεια. Ναι. Και να δούμε και κανένα τέτοιο. Π.χ. ας πούμε, Cannibal Holocaust. Cannibal Holocaust. Necromantic. Texas. Texas Chainsaw Massacre. Ωραία, η πλοκή είναι πολύ linear, είναι και μια ώρα ταινία. Δηλαδή Επίσης τώρα που τον βλέπω, μοιάζει όχι απλά με τον Λάνθιμο, μοιάζει και με τον Joss Whedon. Τώρα εντάξει, ναι, ονόματα. Ξέρετε ποιος είναι ο Joss Whedon? Ο Φλάκας που έχει κάνει τα Avengers και μετά έκανε το και καλά Justice League. Το και καλά, το μούφα Justice League. Λοιπόν, the plot thickens και έρχεται η στιγμή που η γειτόνισσα, η φίλη μας prostitute, καλεί κάποιους περίεργους κυρίους, σε εισαγωγικά. Ναι. Μου έδειξε τον Τζος, πώς τον είπε. Joss Whedon. Έχει καλέσει κάποιους κυρίους που δεν σου θυμίζουν λίγο τους τυπάδες από το Σάλο. Ναι, θα το πω κι εγώ αυτό. Τέτοιο. Και δείχνει ότι την προσκαλούν στο mansion τους. Αυτό. Και δεν της λένε τι, απλά έλα και θα σε πληρώσουμε και αυτό. Αυτή είναι γέροι. Είναι γέροι, ναι. Είναι πλούσιοι γέροι. Είναι κακό συνδυασμό. Αυτός παρατήρησε αυτό. Το είδες που κάνει εδώ το κεφάλι του, το μέτωπό του, όταν κάνει μπάνιο. Παρατήρησε το τώρα. Που τρίβεται εκεί πέρα όλη την ώρα. Ναι, το παρατήρησα ότι το έκανα. Γιατί όμως? Όταν το είχε κάνει, το παρατήρησες. Ναι. Μετά, δεν έχει σκηνή που το ανοίγει εδώ πέρα. Που ανοίγει το κεφάλι του. Οκ, ναι. Το έχω ξεχάσει. Το είχα παρατηρήσει ότι το έκανα εδώ, μετά δεν θυμόμουν. Ναι. Πιο μετά δείχνει ότι ανοίγει εδώ πέρα το κεφάλι του μέτωπό του. Τέλος πάντων. Και ζητάει από τον Σραμ να την πάει σε αυτή την έπαυλη και να περιμένει λίγο απ' έξω, γιατί δεν ξέρει τι φάση τύπου και αυτό νιώθει πιο ασφαλής. Αυτός επειδή την έχει δαγκώσει τη Λαμαρίνα. Θα έλεγε κανείς. No. Δέχεται να την πάει. Ωστόσο, επειδή δεν τη λες και υγιεινή η σχέση αυτή που έχει μαζί της. Υγιεινή, τι είναι? Τι είναι υγιεινή η ερμηνεία? Μας δείχνει μετά μια Τρώει σκηνούλα. μπάμιες. Μας δείχνει μια σκηνούλα. Γιατί με έχεις βάλει, Αντώνη, και τα λέω εγώ αυτά. Στην οποία η γειτόνισσα έχει πελάτη και εκείνος δίπλα στο δωμάτιό του, στο κρεβάτι του, ακούει. Έχει στήσει ολόκληρο σύστημα. Έχει στήσει σύστημα για να ακούει καλά τις φωνές και κάνει τα δικά του, αλλά με μια κούκλα. Δεν ακριβώς κούκλα, ένα τόρσο είναι αυτό βασικά. Σαν μαξιλάρι. Ναι, το οποίο είναι πάλι κάτω από σεντόνι. Ναι. Εμφανίζει.
Ναι, δεν ξέρω. Θέλω να με βοηθήσεις λίγο εδώ πέρα. Δεν έχω. Τον βλέπεις ότι έχει ωρεξούλες. Ναι. Και πιάνει πολύ άβολα το σετόν. Είναι όλο. Και μετά όταν το βγάζει. Και είναι ένα chest γυναίκας φουσκωμένο, ξέρω εγώ. Που από κάτω έχει μουνί και το γαμάει. Ναι, αλλά σου κερνάει και λίγο κολαρίνο αυτός. Εννοείται, μετά μας έκανε και τσούνα. Το καθαρίζει μετά. Την ξέχασα τη σκηνή αυτή που λες. Το καθαρίζει. Την είχα σβήσει από το κεφάλι μου. Ξέρεις ποια σκηνή λέω? Ναι. Με τα καρφιά. Ναι. Τώρα τη θυμήθηκα, την είχα ξεχάσει ότι υπάρχει. No. Είναι πολλά πράγματα λάθος. Παιδιά, δεν ξέρω αν μπορώ να το περιγράψουμε αυτό. Ναι, όχι, γενικά είναι ταινία. Εγώ θα έλεγα καλύτερα να μην πούμε τις σκηνές. Ναι, ναι, δεν βγάζει. Να το ζήσουν. Αν και θα έπρεπε να την έχουν δει αφού την έχουμε πει έτσι από την προηγούμενη εβδομάδα. Και άμα σε αυτό το επεισόδιο τα plays πέσουν έτσι, ξέρεις ότι δεν έχουν δει την ταινία. Ποιος θα το δει όμως, ρε φίλε, αυτό? Όποιος γουστάρει exploitation, ρε φίλε. Ναι, αλλά πρέπει να είσαι και έτοιμος να μπορείς να το δεις, ρε φίλε. Δηλαδή, δεν νομίζω, ρε φίλε, ότι είναι απλό. Γιατί εσύ είσαι έτοιμος? Όχι. Αλλά εγώ θα το βλέπα. Έτσι, ρε. Ακόμα και το πλήσιμο, ρε φίλε, να Ναι, αυτό. Δηλαδή, όλα είναι. Ναι, εμείς γυρνάμε εδώ. Το τέλος το είναι εξάχεια. Δεν ξέρω τι γίνεται εδώ. Καλά, τώρα τα Χριστούγεννα θα μας πρίξουν, Αλήθεια. Δεν έχεις ζήσει εδώ Χριστούγεννα. Όχι, Ρε, βαράνε πρωί βράδυ πυροτεχνήματα και δυναμητάκια. Από τους γαμημένους φυλάκες Ολλανδούς. Εντάξει. Λοιπόν. Dream sequence. Όχι, εγώ νομίζω ότι δεν χρειάζεται να αναλύσουμε άλλο. Το πήρα απόφαση. Και πλάκα έχουμε 50 λεπτά έχουμε φτάσει. Με τούτα και με εκείνα. Λίγο έφλογο Orange. Ναι. Εμένα με χάλασε το bad effect εδώ. Τι? Εμένα με χάλασε το bad effect και δεν εκτίμησα τη σκηνή αυτή. Εγώ το εκτίμησα πολύ. Δεν με βάρεσε η σκηνή αυτή. Γιατί φαίνεται ότι είναι κούκλα το κεφάλι. Και βλέπεις ότι είναι γυναίκα ενώ πριν ήταν άντρας. Ναι. Αυτή δεν σου θυμίζει κάποια από το Necromantic, όχι. Μου θυμίζει την ρέχεια από τη Ζήνα. Όχι ρε, την Καλινότσες. Όχι. Όχι, δεν σου θυμίζει μια ξαφιά από το Necromantic. Γεια σου, καλημέρα. Γεια σου, καλημέρα. Πηγαίνει αυτή στο σπίτι των πλουσίων στο Mansion. Εν τέλει δείχνει ότι δεν της κάνανε κάτι τρομερό, απλά ξέρω ότι ντύσανε με νάτσι... Δεν σου μοιάζει ότι είναι άλλος, ότι δεν είναι ο Στραμ. Επίσης το είδες αυτό που κάνει το αμάξι έτσι. Ναι. Πόσο Batgate. Να κάνει το αμάξι να γυρνάει. Κύκλους. Ρε, εκεί που... Ωραία, πάτε ένα pause. Αυτή είπε στο αμάξι ότι την ντύσανε απλά με ένα νάτσι costume και της λέγανε να κάνει πράγματα σε φάση φέρε μας αυτό, φέρε μας το άλλο και τέτοια. Οπότε λέει κομπλέ δεν ήταν κάτι σπουδαίο. Πρώτο. Δεύτερο, όσο περιμένει αυτός απ' έξω βάζει ράδιο. Το που είπαμε. Που και σε μια φάση κάτι λέγει το Badger στο ράδιο. Λέει ότι ένας σκηνοθέτης, ο τέτοιος, έκανε το Necromantic. Ναι, λέγεται το Badger. Λέει ένας σκηνοθέτης. Μα είπε το όνομά του στο ράδιο. Αυτό λέγει το όνομα. Ναι. Και λέει ότι πανικόβαλε τον κόσμο γιατί έκανε το Necromantic και έγινε χαμός και γι' αυτό ακολούθησε και το επόμενο, ξέρω εγώ. Τέλειο. Τέλειο. Και τώρα μας δείχνει ότι έχει μπει στα αμάξι, η κάμερα είναι μπροστά στο δρόμο. Βλέπουμε από τον καθρέφτη τον μπροστινό τη μούρη του Σραμ. Ο Σραμ είναι, δεν ξέρω, μοιάζει να είναι άλλος. Αλλά... Ναι. Μπορεί να είναι τα γυαλιά που σε μπερδεύουν. Και όπως δείχνει και μιλάνε casual και προχωράνε εδώ στο δρόμο, στη λεωφόρα, ξαφνικά το αμάξι γυρίζει μόνο 360, γύρω. Που μου θυμίζει λίγο αυτό που έκανε zoom στο κεφάλι του πάλι 360. Δεν ξέρω, σαν υπονοεί ότι φαντάζεται κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Και γι' αυτό είπα εγώ μήπως δεν είναι ο Σραμ μέσα στο αμάξι. Και ποιος να είναι. Κάποιος άκυρος. Αυτός είναι ρε. Φαίνεται. Βγάλε τα γυαλιά, είναι αυτός. Όχι εσύ βγάλε τα. Να το, κοίτα το. Πόσο τέλειο. Και πάει για ανάποδα μετά. Για να ξεζαλιστούν. Δεν ξέρω, εμένα μου άρεσε αυτό. Και εμένα μου άρεσε, δηλαδή.
Όλα μου αρέσουν. Μετά που πάνε για φαγητό και το φαγητό είναι έτσι περίεργο. Δεν ξέρω. Το μόνο που δεν μ' άρεσε, σου είπα κιόλας, είναι το τέλος, τελευταία σκηνή. Okay. Εκεί που. Εδώ τα έχασα. Εδώ ποιο είναι αυτό. Εδώ τα έχασα. Δεν είναι. Εδώ το κοντέρ έκανε. Με τα καρφιά, Και με τα καρφιά, όχι, με τη σκηνή που τη δίνει. Μετά όταν που είναι σκοτεινό, που είναι φούλη σκοτεινά τα τέτοια. Εδώ είναι το μουνί, Εδώ είναι τα καρφιά, φίλε. Αυτό δεν είναι το μουνί εκεί πέρα. Όχι, μετά θα είναι. Θα ξανανοίξει το σιρτάρι και θα είναι μέσα. Γενικά το timeline των σκηνών είναι. Μήπως ήθελε λίγο καλύτερο μοντάζ ταινία. Όχι, μια χαρά είναι το μοντάζ. Ναι. Για αυτή την ταινία είναι μια χαρά το μοντάζ. Αν ήταν άλλη ταινία θα σου έλεγα ότι κάτι πήγε πάρα πολύ στραβά. Νομίζω ότι κάτι θέλει να πει πάλι ο Butker με αυτό. Είναι από τις ταινίες που πρέπει να τις ξαναδείς για να καταλάβεις, αλλά δεν θες να τις ξαναδείς. Πόρε φίλε. Αυτή δεν πρέπει να είναι ηγετόνισσα ρε όμως. Να ξέρεις. Να είναι άλλες. Ναι, όχι, ότι είναι άλλες, ναι. Και το επαναλαμβάνει. Πάρε τσούνα. Σου πω ότι είναι το καρφί. Πάρε τσούνα. Shit. Κοίτα πώς το κάνει ρε φίλε, πώς το δείχνει. Δεν είναι ανατριχιαστικό ρε μαλάκα. Λοιπόν. Ωραία, έλα να το κλείνουμε λίγο γιατί δεν ξέρω. Γιατί άμα μπούμε. Μαλάκα, να, εμένα αυτό με κατέστρεψε που το βλέπα. Δεν ξέρω. Κάτι μου έκανε. Ναι. Να πούμε ότι αυτή τη σκηνή την πήρε και αυτή τη σκηνή και την τελευταία σκηνή του Necromantic τις πήρε ο Lars von Trier και τις έβαλε στο Antichrist. Ναι. Ναι. Του παίζει μαλακία στο τέλος του William Dafoe η Charlotte Gainsbourg μέχρι να ματώσει. Οκ. Ωραία. Anyway. Και η ταινία τελειώνει. Έτσι όπως άρχισε βασικά. Δεν τελειώνει με τίποτα η ταινία. Τώρα. Ναι, αυτό πρέπει να το πούμε όμως. Είναι ένα βράδυ στο σπίτι του, αυτοί κουρασμένοι, ξέρω εγώ, και έχει την άλλη μέρα δουλειά. Είναι που είχαν βγει. Δεν παρακολουθείς την ταινία, Αντώνη. Είχαν βγει για φαγητό για να τον κεράσει που την πήγε στο mansion. Ναι. Και της λέει αυτός, έλα σπίτι μου. Έλα σπίτι μου για κρασί, για κονιάκ, γιατί κονιάκ. Για ένα ποτάκι. Ναι, γιατί δεν ιστάζω. Πήγε αυτή, της έριξε τα χαπάκια μέσα, τις κόνες, ξεράθηκε και αρχίζει και τη γδίνει. Τη βγάζει φωτογραφία. Τη βγάζει φωτογραφίες, ναι. Αλλά δεν της κάνει κάτι, ρε φίλε εδώ. Αυτό είναι το θέμα. Απλά την έγγισε και μετά την ξανάντησε. Και κοιμήθηκε αλλού, αυτός αλλού αυτή. Ναι, αλλά πάλι νομίζω ότι είναι αυτό το. Να την. Όχι να την ξεφτυλίσει, να την ατιμάσει. Όχι, εγώ νομίζω ότι. Μένα μου φάνηκε ότι είναι τόσο ερωτευμένος, να σου το πω. Που προτίμησε να μην κάνει κάτι γιατί ίσα ίσα που στο μυαλό του ένιωθε ότι σεβάστηκε με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, άμα είσαι κάποιος που κάνεις αυτά τα πράγματα και σε μια γυναίκα που. Δεν τη δίνει τελείως, φίλε. Όχι. Μέχρι εκεί πάει. Βλέπεις και μετά κάνει κάτι. Μετά φουσκώνει η κούκλα. Ναι, δεν τα δικά του, φίλε. Πρέπει να τα βγάλει κάπου, ρε φίλε. Κλασικά βάφη, ναι. Βλέπουμε ίδια σκηνή. Μας δείχνουν το ατύχημα μετά. Ξαναπηγαίνει αυτή, γι' αυτό τον έψαχνε στην αρχή. Γιατί ήθελε να ξαναπάει σε αυτό το mansion. Full creepy σκηνή. Ποια? Που μπαίνει μέσα στο σπίτι. Που τη δείχνει στην καρέκλα. Ναι, ρε φίλε, αλλά εμένα δεν μ' άρεσε που το τελείωσε έτσι. Που τελείωσε με αυτή δεμένη. Που τελείωσε με αυτή δεμένη και δεν σου πω ούτε τι έγινε στο mansion. Δηλαδή δεν υπήρχε λόγος. Ο μόνος λόγος να βάλεις το mansion ήταν απλά για να. Το mansion. Για να εξυπηρετήσεις το ότι βγήκανε μετά για φαγητό και ότι πήγε σπίτι του και αυτό. Δεν υπήρχε λόγος να το αφήσει έτσι. Πρώτον. Δεύτερον, αυτός όπως έβαφε, στο τέλος πέφτει κάτω και πεθαίνει από τη σκάλα που έβαφε και δείχνει ότι βρίσκεται σε ένα μέρος με ομίχλη σκοτεινό και έχει ένα άλογο στη μέση. Λεωνίδα ένα άλογο. Και είναι ο Θεός. Κάτι, και του ρίχνει μια σφαλιάρα και το ρίχνει στην κόλαση μάλλον. Slap him to hell or something like that. Ωραία. Και αυτό ήταν το SRAM. Μάλιστα και πώς βγήκε αυτό το επεισόδιο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Είναι σκληρό. Πολύ, πολύ. Δείτε το, παιδιά. Δεν είναι family friendly. Μην το βάλετε στο γιο σας. Ναι, μην το δείτε με το γιο σας. Σκέψου για να το λέμε μέχρι αυτό. Θα το βάζει 7 στα 10 σίγουρα. Καλύτερη σκηνή.
Καλύτερη ή αυτή που ένιωσα ότι με γάμισε περισσότερο? Αυτή που σου άρεσε πιο πολύ. Μ' άρεσε πιο πολύ. Εγώ έχω βάλει αυτή και δεν την είδαμε εντωμεταξύ. Ποια? Θα δεις. Και δεν τη σχολιάσαμε καν τη σκηνή αυτή. Νομίζω η σκηνή που όλο αυτό το. Όλη η διαδικασία αυτή, όλο το σερεμόνιο που έχει στο σπίτι, ξέρω. Εγώ έβαλα τη σκηνή που φεύγουν από το εστιατόριο, περνάνε από ένα δρόμο, είναι ένας κάτω δεξιά πεσμένος, περνάνε από μπροστά του και αυτός κάζαλι βγάζει ένα όπλο και αυτοκτονεί. Α, μαλάκα! Και απλά τον δείχνει, zoom, το ότι έχει πέσει κάτω και τρέχουν τα αίματα. Σκηνάρα και επίσης. Και αυτό actually έγινε, ξέρω εγώ. Μαλάκα, νιώθω ότι για κάποιο λόγο ο Badger είχε μια κάμερα και γύρισε κάποιον ο οποίος αυτοκτόνησε. Ναι, αυτή είναι. Ένιωσα ότι ήταν αυτό. Ένιωσα ότι έγινε αυτό. Δεν ένιωσα ότι το έγραψε στο σενάριο και το γύρισε. Ότι έτυχε να είναι στον δρόμο, είδε κάποιον να αυτοκτονεί και το γύρισε με την κάμερα. Ναι. Ωραία, πρέπει να ανοίξω τη χαρά γιατί ήρθα. Το οποίο αντίστοιχο ήταν. Το είχε κάνει. Ωραία. Το οποίο αντίστοιχο ήταν με τους Mayhem όταν είχαν βγάλει άλμπουμ που είχε αυτοκτονήσει ο κιθαρίστας, αν θυμάμαι καλά, ή ο μπασίστας. Τον είχαν βρει στο Forest και αντί να δηλώσουν κατευθείαν ότι αυτοκτόνησε, ξέρω εγώ, και το έκανε νεκρό, απλά πήρανε τα εντόστια του, τα κάνανε φυλαχτά. Τα έκανε φυλαχτά ο Γερόνιμους και μετά έβγαλε φωτογραφία στο πτώμα και το έβαλε εξώφυλλο άλμπουμ των Mayhem μετά. Γιατί that's Euronymous and that's Mayhem. Και μετά απλά ήρθε ο Burzum που έκαιγε εκκλησίες και τον σκότωσε. Έδωσε ένα fun fact. Ωραία. Κακό. Ωραία. Χειρότερη σκηνή. Χειρότερη σκηνή. Όλες. Το δέχομαι. Εγώ έβαλα τις σκηνές στο Mansion. Αρικλάκι, γυρνάμε, δεν ξέρω αν σε ενδιαφέρει. Καλά, να σε κόψουμε στο μοντάζ, εσύ λέγει ότι θες. Γεια σου χαρά. Καλά, δεν ακούει τίποτα χαρά. Θα το κόψεις στο μοντάζ, μην αγχώνεσαι. Αφού κάνω έτσι όλη την ώρα. Στο ποιο? Καλά, η χαρά έχει πιει σίγουρα για να κάνει έτσι. Α, ωραία. Λοιπόν. Πού το καημένο. Εσένα λέει, α, τέλειο. Παιδιά, υφίσταμε bullying. Τέλειο. Αυτά θα κοπεί στο μοντάζ. Δεν θα κοπεί ποτέ στο μοντάζ. Χαρικλάκι, γυρνάμε, δεν ξέρω αν σε ενδιαφέρει. Τώρα γυρνάμε. Ναι, ακούγεσαι. Τελειώνει το επεισόδιο. Ωραία, να το τελειώσουμε γρήγορα. Ναι. Recasting. Περίμενε. Να πεις εσύ κακή σκηνή. Ναι, Τη τελευταία. αυτό σου είπα, αυτό με το Mansion. Α, ναι. Τι θα άλλαζες? Όλη την ταινία. Όχι. Θα έβαζα ακόμα πιο σκληρές σκηνές. Τι? Με τρολάρι. Θα πάει γαμιόντες. Κι άλλο. I mean for the ride. Οκ. Εγώ θα εξηγούσα πιο πολύ πάλι για το Mansion, αυτό που είπα πριν. Α, οκ. Double bill. Ωραία. Η σκέψη μου ήταν, λόγω θεματολογίας της ταινίας, να βάλει το Maniac. Α, οκ. Ωραίο. Ωραία, το ακούς. Ναι. Αλλά νιώθω ότι σαν experience δεν θα το πάρω ποτέ από Αλλά κάτι άλλο. οκ, είναι καλή. Καλή σχέση. Εσύ? Νεκρομάντη. Το σκέφτηκα το τέτοιο. Πήγα πολύ Όχι, εύκολα. ναι, εγώ το σκέφτηκα το Necromantic, απλά είπα επειδή θα το βάλω στο Necromantic το 2, οπότε να μην το. Ναι. Πάντα, στο Necromantic 1 θα βάλει το 2 και στο 2 θα βάλει το 1. Και αυτό, όπως στη Σφύρια. Ωραία. Και ρικάστη. Ποιος θα πεις εσύ? Θα λέμε ένα-ένα. Ωραία. Ωραία. Θα σου πω τις εναλλακτικές τότε στην αρχή και μετά θα σου πω το ζευγάρι που. Έχει και εναλλακτικές εσύ. Λοιπόν, Ωραία. ο φίλος μας με τα γυαλάκια, ποιον έβαλες? Ο Μίκα Μπρέντερ. Ωραία, θα σου πω τις εναλλακτικές πρώτα. Ποιες είναι οι εναλλακτικές? Έχω τρεις στο μυαλό μου. Οκ. Ωραία. Δεν θα σου πω το τελευταίο που το έχω κάνει. Τον έχω συνδυάσει και με την άλλη, με το concept που σου είπα. Ο τελευταίος είναι αυτός που έχεις βάλει. Ναι, με το concept. Ωραία. Σκέφτηκα στην αρχή Joseph Gordon-Levitt. Ποιος είναι αυτός? Που έπαιξε πέρα και θα το βρω εγώ. Έχει παίξει στο 500 Days of Summer.
Όχι. Έχει παίξει στο τρίτο Batman στο Dark Knight Rises τον μπάτσο, τον Nick Blaine που θα έκανε τον Robin μετά. Έχει παίξει στο Inception. Inception ποιον έκανε. Ζώζο. Αλλά δείξτε μου γιατί δεν θα το. Μα να δείξεις τον Joseph Gordon-Levitt. Μπορώ να τον ξέρω. Ναι. Αυτόν πιο. Σχετικά για αυτόν. Οκ. Και η επόμενη μου επιλογή ήταν ο Maguire. Τον Maguire. Θα σου πω γιατί. Τα έχω βγάλει screenshot. Περίμενα, τα έχω βγάλει screenshot τις εκφράσεις του. Και μου τέριαζε σε μερικές. Λοιπόν. Όχι εδώ μου θύμισε το Joseph Gordon-Levitt. Ναι. Ο κώδικας. Εδώ μου θύμισε άλλον. Αυτός που είναι τρίτος. Αυτή η φωτογραφία κράτα τι να σου δείξει το δικό μου. Αυτός που είναι τρίτος. Εδώ μου το θύμισε. Ναι, το στόμα του. Οκ. Ναι. Ωραία. Θα σου πω μετά τον τρίτο μου. Γιατί θα σου πω με το ζευγάρι με την άλλη. Για πες εσύ. Ωραία. Τον άντρα μόνο. Έχω βάλα Daniel Radcliffe. Αλήθεια! Δεν μου πήγε το μυαλό καθόλου. Πήγαινε στη δεύτερη, αυτή που είναι κοντινή. Daniel Radcliffe. Οκ, ναι. Ταιριάζει. Το στόμα ναι. Το τέτοιο ναι. Η έκφραση ναι. Δεν είναι. Εκεί το δέχομαι. Όχι. Και εγώ πήγα να τον κάνω και να βρω και τη γυναίκα πάλι από Harry Potter φάση. Τύπου. Ποια θα βάλεις. Ερμιόνι, κάτι έτσι. Okay. Αλλά δεν το έβαλα γιατί δεν θα πήγαινε. Ναι, αλλά μετά δεν μπορούσα να βρω με τίποτα και έβαλα Ελληνίδα. Ωραία, ποια έβαλε τη γυναίκα. Έβαλα την Ευελίνα Παπούλια. Αλήθεια. Ναι. Δεν ξέρω. Απλά. Οκ. Είναι πολύ δύσκολο γενικά να βρει. Είναι και δύο πολύ Γερμανοί, ρε φίλε. Ναι, αυτό εντάξει. Ωραία, θα σου πω ποια σκέφτηκα εγώ την εναλλακτική. Είναι η Charlize Theron στο Monster όμως. Ποια είναι η Charlize Theron. Το Monster δεν ξέρω ποιο είναι. Ναι, μπράβο, Χαρά. Πόσο ξέρει. Η Χαρά θα μπει στο. Πόσο ξέρει η Χαρά. Σε κάνει ρεζίλι τώρα. Μήπως να κάτσω εγώ εκεί και συνάρτησε εδώ. Ναι, σε κάνει ρεζίλι τώρα. Και την ταινία την έχει κάνει η Patty Jenkins που έκανε το Wonder Woman. Ποιο είναι το Monster δεν ξέρω, τη Charlize Theron δεν ξέρω προς Θεό. Ατάλαντε. Κουμπάσε. Παιδιά, υφίσταμε bullying ξανά. Όχι. Κοίτα πώς έγινε το κορίτσι. Όχι. Στο πρόσωπο, σε κάτι τέτοιο ας πούμε. Όχι. Όχι, δεν το ακούω. Ωραία. Αυτή που είπα εγώ την ξέρεις. Ναι, την ξέρω. Δεν ξέρω. Αλλά στα νιάτα της, όχι τώρα που έχει 800 χρόνια. Ωραία, λοιπόν, να σου πω το concept τώρα που σκέφτηκα. Για πες. Ωραία, με βάση αυτόν. Ρε είναι ο Harry Potter. Κανόταν τσι. Και κάνει και αυτή την κίνηση πάρα πολύ που μυρίζει το κρασί. Neil Patrick Harris στο How I Met Your Mother. Αλήθεια! Είχαμε βάλει το πρώτο επεισόδιο, κάτι τέτοιο. Χαρά έχεις δει το... μεταβαρέθηκα. Το How I Met Your Mother, το χυμήν. Ναι, το έχω δει. Δεν είναι θεός ο Neil Patrick Harris. Δεν έχει ιδέα. Ναι, αυτό το ξέρω κι εγώ ρε φίλε. Τι μου το παίζει τώρα ο Neil Patrick Harris. Ναι, οκ. Ωραία. Ναι. Με βάση ότι του θυμίζει πάρα πολύ τον Neil Patrick Harris, έβαλα να είναι η άλλη, η Robin. Η Robin ξέρει ποια είναι η τέτοια. Είναι η ονομαζόμενη Kobe Smulders, η οποία ουσιαστικά στο How I Met Your Mother σου δείχνει ότι με αυτήν ταιριάζει περισσότερο από ό,τι ταιριάζει ο πρωταγωνιστής με αυτήν. Okay. Και κάνανε μαζί φάρσες και τέτοια γιατί κολλάνε σαν χαρακτήρες και τέτοια. Οπότε θα τους έβαζα να κάνουν φάρσα ότι είναι οι μάρτυρες του Ιεχωβά. Να πηγαίνουν στο σπίτι, να κάνουν φάρσα και να περνούσαν έτσι. Άμα έχεις δει How I Met Your Mother θα καταλάβεις το concept μου. Οπότε έβαλα αυτούς. Οκ. Κουκου. Και rating. Εντάξει, θέλω. 5 στα 5 Moscow Mule χρειάζεσαι για να τη δεις. Εγώ έβαλα 3 στα 5. Δηλαδή είναι εξαράκι στα 10. Άμα ήταν να βάλω κανονική βαθμολογία θα βάζα 7 στα 10. Πολύ καλή, την είδαμε το γιο μου. Την είδαμε το γιο μου. Το άρεσε και αυτό. 7 στα 10 της έβαλε. 3,5 στα 5 με ένα... Ας άρεσε. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Νομίζω ότι σου λέω με το σημείο 14. Ναι. Μάλιστα. Θέλω να πεις σε επόμενη εβδομάδα τι έχουμε. Νομίζω αυτά τα επεισόδια θα πάνε πολύ καλά. Λοιπόν, την επόμενη εβδομάδα έχουμε το Necromantic. Η αγαπημένη ταινία της Χαράς. Την έχουμε πρίξει.
Δεν θέλω άλλο. Πονάω. Δεν μου αρέσει. Καλύτερα που το σπάσαμε και δεν κάναμε 4. Φαντάζεσαι να κάνουμε 4. Τι λες. Δεν έχω ψυχικά αποθέματα να κάνω 4 τέτοιες. Καλύτερα που το σπάσαμε. Δεν μπορώ. Δηλαδή, ακόμα και τώρα, πριν την κάνουμε, δεν ήθελα να την κάνω. Ναι. Δεν μπορούσα. Είχες μια άρνηση. Είχα μια άρνηση. Θα κάνουμε recasting στο νεκρομάτι. Όχι. Παγορεύεται. Το ματούλι. Παγορεύεται. Το ματούλι. Μπορώ να βάλω πολλούς να πέφτουν από τη μυγιά. Πολλοί φασίστες να πέφτουν από τη μυγιά. Ωραία. Επίσης σκέφτηκα ένα άλλο κόνσεπτ στο μυαλό μου. Τι. Έτσι για να το γαμίσω τελείως. Να βάζα τον Άδωνη και τη Μανολίδου να κάνανε. Να πήγαινα από πόρτα σε πόρτα. Στο νεκρομάτι. Στους μάρτυρες του Ιεχωβά. Γιατί είχε πει ο Άδωνης ότι ότι καλά κάνανε στους Εβραίους και τους κάψανε. Ναι, και μάλιστα είχε γράψει βιβλίο ο πατέρας του Πλεύρη, ο Κώστας ο Πλεύρης, που ήταν στη Χούντα. Ήταν συνταγματάρχης στη Χούντα. Είχε γράψει βιβλίο για τους Εβραίους και τους κοροϊδεύανε σε ένα πάνελ, οι δυο τους. Και είχε πει ο Άδωνης: δεν μπορώ να καταλάβω γιατί υπάρχουν και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί γιορτάζουν, ξέρω εγώ και τέτοια και να τους κάψουμε. Υπάρχει αυτό. Ναι, υπάρχει σε βίντεο, θα σου βάλω μετά. Και μετά ανακάστηκε μετά από χρόνια να πει ότι δεν το εννοούσε έτσι, και να το ξαναγύρισε και μετά άρχισε να λέει ότι άρχισα να εκτιμάω τους Εβραίους και την ζωή τους και την φιλοσοφία τους κτλ. Και λέω και σε άλλους Έλληνες να εκτιμήσουν τους Εβραίους κτλ. Οπότε σκέφτηκα ότι θα πήγαινε από πόρτα σε πόρτα και θα έλεγε να εκτιμήσετε τους φίλους μας τους Εβραίους. Ωραία, φίλε. Γαμώ το σπίτι σου. Να πηγαίνουμε με τη Μανολίδου πόρτα σε πόρτα. Έχετε λίγο χρόνο να σπουδάσετε τους Εβραίους. Αυτά τα μπορούσε. Ωραία. Αυτά λοιπόν.